Κυρίες και κύριοι, επιστρέψαμε από τις διαφημίσεις. Είναι η εκπομπή Face to Face. Είμαι ο Βαγγέλης Καράλης. Είδαμε σήμερα δύο θέματα τα οποία δεν ήταν, θα λέγαμε. Εντάξει, το ένα ήταν θέμα επικαιρότητας, ένα πολύ δυσάρεστο γεγονός, νόσος Alzheimer, κάτι που πρέπει να ξέρουμε. Τώρα αλλάζουμε τελείως σκηνικό και κλίμα και πάμε σε ένα πάρτι. Πάρτι με κρασί, ένα ωραίο πάρτι στους δρόμους της Θεσσαλονίκης, στον πιο κεντρικό δρόμο της Θεσσαλονίκης που είναι στα Λουλουδάδικα. Και φυσικά μιλάμε για το πρωτότυπο φεστιβάλ κρασιού, γιορτή κρασιού, Wine Festival στα Λουλουδάδικα. Για το συγκεκριμένο event, party, όπως θέλετε πείτε το, είναι κοντά μας και θα μας μιλήσει ο κύριος Ιωσήφιδης, Τάσος Ιωσήφιδης, ο οποίος είναι επιχειρηματίας, εστιάτορας. Το μαγαζί του συμμετέχει μαζί με άλλα μαγαζιά στο συγκεκριμένο φεστιβάλ. Κύριε Ιωσήφιδη, καλησπέρα σας. Γεια σας. Λοιπόν, Παρασκευή 20 Σεπτεμβρίου, 21 και 22. Τι ακριβώς θα δούμε στους δρόμους εκεί στα Λουλουδάδικα? Είμαστε 7 εστιατόρες, να το πω έτσι, οι οποίοι διοργανώνουμε αυτή τη γιορτή του κρασιού με 7 διαφορετικούς παραγωγούς από την Βόρεια Ελλάδα. Δηλαδή 7 μικρά ή μεγάλα εινοποιεία τα οποία θα φέρουν το κρασί τους εκεί και θα περνάει ο κόσμος να μπορεί να το δοκιμάζει πρώτα. Εινοποιεία που βρίσκονται στη Βόρεια Ελλάδα, είπατε έτσι. Ναι. Και θα μπορεί ο κόσμος να απολαύσει πέρα από το κρασί και τα μεζαδάκια που έχουμε εκεί στα Λουλουδάδικα και τις μουσικές και τα προγράμματα που έχουμε σχεδιάσει για αυτούς. Θα έχουμε Παρασκευή και Σάββατο μουσικές από διάφορους DJ της πόλης και την Κυριακή το μεσημέρι θα έχουμε τα γνωστά χάλκινα από τη Γουμαίνισσα. Μάλιστα, δηλαδή ξεκινάμε με πάρτι και καταλήγουμε σε γλέντι. Έτσι. Ωραία. Λοιπόν, έχουμε ένα πολύ ωραίο βίντεο αφιερωμένο στο κρασί. Το έχουμε έτοιμο, Γιώργο? Ωραία, πάμε λίγο να το δούμε. Κάθε κρασί έχει την ιστορία του. Λοιπόν, έτσι ένα μικρό tribute, αφιέρωμα στο κρασί, στην χώρα μας, στην Ελλάδα, που βγάζει πολύ ωραία κρασιά, αναμφίβολα. Είδαμε ωραίες εικόνες από Χαλκιδική, Όλυμπο, Καβάλα και Άγιον Όρος. Ωραία. Το κανάλι μας ετοιμάζει και κάτι σχετικό. Είναι ακόμα έκπληξη, είναι στα σκαριά, αλλά θα βγει και θα είναι κάτι πολύ δυνατό, αφιερωμένο στο κρασί και πρωτότυπο για την ελληνική τηλεόραση. Λοιπόν, κύριο Ιωσήφιδη, μας αναφέρατε λίγο για τα event που θα γίνουν. Είπατε Παρασκευή και Σάββατο θα ξεκινήσουμε DJ set, έτσι. Από ό,τι καταλαβαίνω, ο δρόμος εκεί πέρα στα Λουλουδάδικα, το πλακόστρωτο, το παραδοσιακό πλακόστρωτο, θα μετατραπεί σε έναν χώρο όπου ο κόσμος θα έρχεται, θα περνάει, θα παίρνει το κρασάκι του και γιατί να μην γίνει και ένας χώρος γνωριμιών. Νομίζω ότι. Με εσάς, τους μαγαζάτορες, αλλά και μεταξύ τους, έτσι, ο κόσμος. Ναι, νομίζω ότι η πρώτη προγνωριμία που θα γίνει θα είναι με το κρασί. Και αυτό που ξέρω εγώ, σαν εστιατόρας που είμαι, ότι μέσα από το κρασί γίνονται οι γνωριμίες ακόμα πιο εύκολα. Έτσι ακριβώς. Σε τι τιμές περίπου υπάρχουν? Το κρασί που θα δοκιμάζει ο κόσμος στα stand, στα 7 μαγαζιά από τους 7 διαφορετικούς παραγωγούς από τη Βόρεια Ελλάδα, θα είναι δωρεάν. Δωρεάν, Το κρασί όμως που θα παραγγέλνει όταν θα καθίσει σε κάποιο τραπέζι, σε κάποιο σταντάκι ή σε κάποιο μπαράκι για να το πιει, θα έχει μια συμβολική τιμή από 2 ευρώ το ποτήρι. 2-2,5 ευρώ το ποτήρι, ανάλογα το κρασί. Είναι πολύ καλή τιμή. Είναι μια τιμή συμβολική, η οποία για το κρασί το οποίο θα προσφέρουμε αυτό το τριήμερο εκεί είναι σχεδόν δώρο. Γιατί θα προσφέρουμε κρασιά από φιάλες 0,75 και θα είναι ποιοτικό κρασί. Θα είναι από μαλαγουζιά μέχρι μεσχοφίλερο και από μαλαγουζιά μέχρι ασύρτικο και από τα κόκκινα τα οποία έχουμε εδώ πέρα στη Βόρεια Ελλάδα, από το ξινόμαυρο και μέχρι και ξένες ποικιλίες, Καπερνέ ή Σιρά. Μάλιστα.
Λοιπόν, καταλαβαίνουμε είναι πολύ ωραίο φεστιβάλ. Τώρα, αυτά τα κρασάκια που θα βγάζει τα μεζεδάκια, το κάθε μαγαζί θα προσφέρει τη δική του κουζίνα ή θα υπάρχει ενιαίο? Έχουμε συμφωνήσει και οι 7 συνάδελφοι να έχουμε ο καθένας τη δική του κουζίνα. Εγώ, επειδή έχω ένα εστιατόριο που έχω βάσει τα ψάρια, θα δίνω μεζεδάκια από ψαρικά, αν το κρασί θα είναι άσπρο. Και έχω και πολύ γατρέτα. Πώς λέγεται το εστιατόριο σας? Το εστιατόριο μου λέγεται Frutti di Mare. Μάλιστα. Φρούτα από τη θάλασσα. Είναι στην Κομινών 20. Φέρεστε στα ψαράκια, έτσι. Ναι. Με άλλο τρόπο. Ωραία, ωραία. Λοιπόν, τώρα είπατε ότι το κρασί θα πωλείται από την τιμή των 2 ευρώ. Εμένα όταν μου το είπατε αυτό, μου ήρθε στο μυαλό, θα μπορούσε αυτό να γίνει καθεστώς. Δηλαδή να πουλάτε σε τέτοιες τιμές, να προσφέρετε κρασί και ποτό σε χαμηλότερες τιμές. Ναι, νομίζω ότι επειδή θέλουμε να κάνουμε θεσμό του τριήμερου αυτό τη γιορτή του κρασιού στα λουλουδάδικα, νομίζω ότι αυτό το τριήμερο θα κρατήσουμε αυτές τις χαμηλές τιμές. Αλλά για τον υπόλοιπο χρόνο το 2 ευρώ είναι μια συμβολική τιμή, είναι η αγορά του κόστους. Είναι η αγορά του κόστους. Ναι. Πώς εμπνευστήκατε αυτό το φεστιβάλ, δηλαδή τι έχετε, τι επιδιώκετε, ποιος είναι ο σκοπός και τι περιμένετε να εξελιχθεί σε κάτι μεγαλύτερο, δηλαδή από τα λουλουδάδικα να πάει και στα λαδάδικα, ας πούμε, να γίνει έτσι ένα τετράγωνο. Να παραμείνει στα λουδάδικα, συνοδό Κομινών και Φραγκίνη και να γίνει ακόμα πιο μεγάλο με περισσότερους παραγωγούς. Αντί για 7 παραγωγοί να έρθουν το χρόνο 12 ή 14. Ναι. Και γιατί όχι, όταν αυτό θα γίνει πλέον θεσμός, γιατί αυτό αποσκοπούμε όλοι, να φέρουμε και παραγωγούς από την Νότιο Ελλάδα. Και από το εξωτερικό. Έχουμε και εκεί πολύ καλά κρασιά. Γιατί όχι και από το εξωτερικό? Θα μου πείτε, σαν το ελληνικό κρασί δεν έχει? Όχι, θα παραμείνουμε στο ελληνικό το κρασί, γιατί πραγματικά το ελληνικό κρασί είναι κάτι που ανεβαίνει τώρα, που μεγαλώνει και πραγματικά. Σε αυτό που λέτε έχετε πολύ μεγάλο δίκιο. Ειδικά επειδή έχω κάνει μια έρευνα, έχω ψάξει σε χώρες όπως είναι Αμερική, Λονδίνο. Κορυφαία εστιατόρια προσφέρουν ελληνικό κρασί και σε πολύ υψηλές τιμές, έτσι. Ειδικά στο λευκό κρασί, εμείς εδώ στη Βόρεια Ελλάδα παίρνουμε τη μερίδα του λέοντος στην αγορά και στο εξωτερικό. Γιατί εγώ έχω κάνει και στο Βερολίνο 30 χρόνια εκεί σαν εστιατόρας. Που πραγματικά το λευκό κρασί της Βορείου Ελλάδος παίρνει μεγάλο μερίδιο και είναι από τα καλύτερα του κόσμου. Μάλιστα. Καθώς ήταν στο Βερολίνο, φυσικά θα έχετε πάει και στο Μόναχο στο Oktoberfest. Είναι κάτι τέτοιο που ονειρεύεστε? Ναι, έχει μια σχέση με το Oktoberfest, αλλά δεν θα πουλάμε μπύρα, θα πουλάμε κρασί. Αυτή είναι η μοναδική διαφορά. Θα μπορούσε να φτάσει στα επίπεδα αυτού του φεστιβάλ? Εντάξει, δεν πιστεύω να το ξεπεράσει, αποκλείεται, αλλά γιατί όχι να φτάσει έτσι? Νομίζω ναι, είναι σταυροδρόμοι πολιτισμών. Επειδή βλέπω ότι οι 7 εστιατόρες που είμαστε εκεί στην οδό Κομινών και στην Φραγκίνη, πραγματικά έχουμε ενθουσιαστεί με την ιδέα και δουλεύουμε όλοι πάνω σε αυτό να γίνει. Υπάρχει καλή συνεργασία. Νομίζω ότι υπάρχει και περίπτωση να το ξεπεράσει ακόμα αυτό του Μονάχου. Αν πραγματικά το θελήσουμε. Λοιπόν, εύχομαι εγώ από τώρα, ας πούμε, σε 3-5 χρόνια να παίζουμε αυτή την εκπομπή ως ντοκουμέντο, έτσι, αν γίνει κάτι αντίστοιχο. Λοιπόν, τώρα λίγο θέλω να αναφερθούμε στα γενικότερα προβλήματα που αντιμετωπίζετε ως επαγγελματίας και άνθρωπος και ως εστιατόρας και επιχειρηματίας. Θέλω να αναφερθώ λίγο για το περίφημο success story. Εσείς φέτος το καλοκαίρι το βιώσατε, αυτό νιώσατε, δηλαδή είδατε ότι ήρθαν τουρίστες στην Θεσσαλονίκη? Ναι, εγώ έχω εκεί στο δρόμο 3 χρόνια. Η φετινή χρονιά πραγματικά έδειξε ότι η Θεσσαλονίκη για πρώτη φορά έχει τουρισμό. Γιατί τα προηγούμενα 2 χρόνια και εγώ αναρωτιόμουν γιατί αυτή η ώρα η πόλη, αυτό το σταυροδρόμι των πολιτισμών, να μην έχουμε 200-500 τουρίστες. Και φέτος είχαμε πραγματικά χιλιάδες τουρίστες. Εγώ το βίωσα μέσα από τους πελάτες μου, μέσα από το μαγαζί μου. Και ακόμα και σήμερα που μιλάμε, που η τουριστική σεζόν έχει τελειώσει, ακόμα και σήμερα η πόλη έχει κόσμο, έχει τουρισμό. Κυρίως είναι από χώρες του εξωτερικού ή μιλάμε για εσωτερικό τουρισμό? Έχει και από χώρες του εξωτερικού, αλλά φέτος είχαμε και εσωτερικό τουρισμό. Δηλαδή είχαμε Έλληνες από την Αθήνα, από την Νότια Ελλάδα, είχαμε από την Κύπρο. Ναι. Μάλιστα. Τώρα οι τουρίστες οι συγκεκριμένοι που έρχονται βλέπουν τη Θεσσαλονίκη ως πέρασμα προς Χαλκιδική, ας πούμε, προς Θάσο, προς κάποιο νησί, ή έρχονται για να μείνουν στη Θεσσαλονίκη το καλοκαίρι? Νομίζω ότι η φετινή χρονιά έδειξε ότι αυτοί οι τουρίστες που ήρθαν στη Θεσσαλονίκη μείνανε και εδώ. Δεν ήταν αυτοί οι τουρίστες του τύπου είμαστε Κατερίνη, Χαλκιδική και πάμε να δούμε την πόλη, να δούμε το Λευκό Πύργο και να φύγουμε. Γιατί εγώ έτυχε να έχω πελάτες στο μαγαζί μου 5 μέρες απανωτές. Δηλαδή ήρθαν την πρώτη μέρα, τους άρεσε και μείνανε και τις υπόλοιπες μέρες. Αυτό σημαίνει ότι μένανε εδώ στην πόλη. Μάλιστα. Δεν είχαν φύγει έξω δηλαδή. Μάλιστα.
Είστε ικανοποιημένοι από την μεταχείριση που έχετε από το Δήμο Θεσσαλονίκης νομίζω ότι ο Δήμος, πέρα από το ότι έφερε ο Δήμαρχος, ο κ. Μπουτάρης έφερε τον τουρισμό στην πόλη, αυτό το έχω δει εγώ στην πράξη. Πέρα από αυτό έχει αναβαθμίσει και το κτίριο το Χαμάμ, εκεί που έχουμε απέναντι από εμάς τα λουτρά, τα γνωστά λουτρά της πόλης, που πραγματικά και αυτό βοήθησε στο ότι να επισκεφθεί το μνημείο περισσότερος κόσμος. Δηλαδή έχει γίνει πλακόστρωτο, έχουν μπουν μπαγκάκια, έχει γίνει φωτισμός και κρυφός το βράδυ. Είναι ένα πάρα πολύ ωραίο μνημείο. Έχει αναβαθμιστεί τα λουδάρικα. Ακριβώς. Τα τελευταία 2-3 χρόνια δεν κάνω τον τελευταίο χρόνο. Τον τελευταίο χρόνο στην ουσία. Ναι. Και αυτό νομίζω ότι το κατάφερε και το επεδίωξε ο Δήμος, ο Δήμαρχος. Έχετε ζήσει στο εξωτερικό. Έχω επισκεφτεί το εξωτερικό, δεν έχω ζήσει. Γιατί να μην γίνει στην Θεσσαλονίκη θεσμός οι άνθρωποι που τελειώνουν τη δουλειά τους από το γραφείο, οι γραφιάδες που λέμε, να τελειώνουν τη δουλειά τους γύρω στις 2-3, να πάνε να πιούν ένα κρασάκι, να φάνε ας πούμε μια σαλάτα και να ξαναγυρίσουν στη δουλειά τους. Αυτό το φαινόμενο δεν υπάρχει στην Ελλάδα. Τα λουλουδάδικα θα μπορούσαν να προσφέρουν ένα τέτοιο χώρο. Νομίζω ότι στα λουλουδάδικα γίνεται αυτό. Γίνεται ως επιτοπλίστων με ουζάκι. Πάμε να πιούμε ένα ουζάκι το μεσημεριανό μας στο ουζάκι. Και τελευταία και γίνεται και με το κρασάκι. Γιατί λόγω του ότι έχουμε τώρα ποιοτικά καλά κρασιά και σε καλές τιμές, είναι πιο προσιτά στον κόσμο. Πάντως, προσωπικά, κύριε Ιωσήφιδη, αποτελείτε παράδειγμα, διότι ήσταν αρκετά χρόνια στο εξωτερικό και επιστρέψετε στην Ελλάδα. Οι περισσότεροι κάνουν το αντίστροφο. Τι σας όθησε σε αυτή την επιλογή σας? Ωραία ερώτηση. Εκτός άμα ήταν προσωπικοί λόγοι, όπου φυσικά δεν. Ο ένας λόγος είναι ο γιος μου, ο οποίος με περίμενε εδώ και έπρεπε να έρθω για αυτό. Και ο δεύτερος λόγος είναι ότι είχα την ιδέα της Φρούτη τη Μάρε, την οποία θέλω να την ξαπλώσω σε όλη την Ελλάδα. Μάλιστα. Και ξεκίνησα από την Κομινών, σε ένα κεντρικό σημείο της πόλης, το οποίο αναβαθμίστηκε τελευταία όπως είπα προηγουμένως και νομίζω ότι έχει και προοπτικές να αναβαθμιστεί ακόμα παραπάνω. Γι' αυτό και ο λόγος με τη γιορτή του κρασιού που θα κάνουμε τώρα εκεί, για να τη γνωρίσουμε σε περισσότερο κόσμο την περιοχή και να μπορεί να μας επισκέψουν και τον υπόλοιπο χρόνο. Μάλιστα. Πέρα από το τριήμερο. Πάντως είστε παράδειγμα ότι έχετε όνειρα, ότι φιλοδοξείτε να κάνετε κάτι πολύ καλό και κάτι που είναι πρωτότυπο, έτσι. Νομίζω ότι στην Ελλάδα της κρίσης το καλό, το πρωτότυπο και το αληθινό, θα επικρατήσει. Από το διάλογο που έχουμε μου φαίνεστε πολύ αληθινός άνθρωπος, προσωπική εκτίμηση. Τώρα είστε Θεσσαλονικιός? Είμαι από ένα χρόνο στη Θεσσαλονίκη, αλλά μένω Θεσσαλονίκη. Ωραία, λοιπόν. Η Θεσσαλονίκη βλέπουμε ότι κάποια στέκια, να μιλήσουμε έτσι λίγο γενικότερα για την κίνηση της Θεσσαλονίκης, έχουν μετατοπιστεί. Δηλαδή, παραδοσιακά που ξέραμε την παραλία, ότι μάζευε τον περισσότερο κόσμο, πλέον φαίνεται υποβαθμισμένη όσον αφορά την νυχτερινή ζωή. Παρ' όλα αυτά, περιοχές όπως είναι τα Λαδάδικα, τα Λουλουδάδικα, Συγκρού με Βαλαωρίτου, αρχίζουν και αυξάνουν ρυθμούς, μαζεύουν κόσμο. Πώς εξηγείται αυτό την μετακίνηση ακριβώς, των νέων? Το έχω δει και εγώ ίδιος τα τελευταία 3 χρόνια που είμαι στην Ελλάδα. Νομίζω ότι αυτή την αλλαγή και την μετακίνηση την έκανε η γενική κρίση η οικονομική κρίση που έχουμε στην Ελλάδα. Παλαιότερα η παραλία ήταν κάτι πιο ανεβασμένο για όλους τους Θεσσαλονικείς. Μην ξεχνάτε ότι πριν από μερικά χρόνια ένας καφές στην παραλία έκανε 4 και 5 ευρώ. Έτσι. Αυτό μετατοπίστηκε, άλλαξε τώρα λόγω της οικονομικής κρίσης και υπάρχει καφές βέβαια τώρα και στην παραλία με 2,5-3 ευρώ, αλλά υπάρχει και καφές και στα λουδάδικα και στα λαδάδικα με 2 και με 2,5 ευρώ. Μάλιστα. Ο κόσμος, εσείς είστε κάθε μέρα έξω στην αγορά, βγαίνει, δίνει λεφτά για φαγητό ή προτιμάει να δώσει τα λεφτά του, τα χρήματά του για ποτό, για καφέ? Νομίζω ότι ο κόσμος θέλει να βγει περισσότερες φορές. Λόγω της κρίσης δεν μπορεί, αλλά διαλέγει πάντα ένα μαγαζί, έναν χώρο που με αυτά τα χρήματα που θα το βάλω Βαλιάνοπλο είναι η Ιταλία, με αυτά τα χρήματα που θα δώσει να πάρει αυτή τη ποιότητα και τιμή και ποσότητα. Ακριβώς. Στο μαγαζί σας ένα πιάτο, ένα normal πιάτο, περίπου τι τιμή έχει? Εγώ έχω ένα μαγαζί το οποίο είναι πραγματικά επίπεδα γκουρμέ, έχω πάρα πολύ καλό φαγητό και καλή ποιότητα και οι τιμές είναι περίπου ίδιες με ένα απλό μαγαζί που υπάρχει σε κάποια γειτονιά. Μάλιστα, αυτό είναι πολύ σημαντικό. Και ένα μαγαζί το οποίο είναι και ωραία διακοσμημένο, διότι δεν μπορεί να περάσει κάποιος στα λουλουδάδικα και να μην δεν το δει. Πολύ, ναι. Ωραία, λοιπόν, κύριε Ιωσήφιδη, να αναφερθούμε λίγο και σχετικά με το άνοιγμα των καταστημάτων τις Κυριακές. Εντάξει, δεν είναι τόσο άμεσα συνδεδεμένο με εσάς, αλλά πιστεύετε ότι αυτό θα τονώσει την αγορά ή θα ζημιώσει τις επιχειρήσεις? Νομίζω ότι αυτό τώρα είναι ένα δίκοπο μαχαίρι για τα ελληνικά δεδομένα, η Κυριακή. Στο εξωτερικό που έχω ζήσει υπήρχαν Κυριακές, πολλές Κυριακές το χρόνο που ήταν ανοιχτά τα καταστήματα. Αυτό βοηθούσε βέβαια και αλλά και είναι άλλη νοοτροπία.
Για την Ελλάδα το μόνο που μπορώ εγώ να πω είναι να πρέπει να το περιμένουμε να το δούμε και αναλόγως να το συνεχίσουμε να το σταματήσουμε. Μάλιστα. Να πούμε και για την ανεργία δύο πράγματα. Βλέπετε την ανεργία τη βιώνετε μέσα από άτομα που θέλουν να πιάσουν δουλειά στο μαγαζί σας ή που ακούτε, δηλαδή έρχονται στο μαγαζί σας αγόρια, κορίτσια, πτυχιούχοι οι οποίοι ζητάνε δουλειά. Ναι. Θέλετε να δώσετε, πιστεύω, ναι. Και δεν μπορείτε. Το βλέπω καθημερινά από προσωπικά ο ίδιος που έρχονται ιδίως νέοι και ζητάνε δουλειά σε μένα και δεν μπορώ να τους δώσω γιατί εγώ τώρα είμαστε εκεί πέρα 10 άτομα, είμαστε κομπλέ στο μαγαζί, αλλά επειδή την ιδέα, αυτή τη φρούτη μάρη θέλω να την κάνω franchise και να την ξαπλώσω όλη την Ελλάδα, νομίζω ότι το θα γίνει αυτό, θα μπορέσω να δώσω σε αυτούς τους νέους περισσότερη δουλειά. Είναι πολύ αισιόδοξο αυτό που μας λέτε. Λοιπόν, κλείνοντας να πούμε ότι Παρασκευή, Σάββατο, Κυριακή, 20, 21, 22... Ορίστε. Ναι. 20, 21, 22 Σεπτεμβρίου είναι το πρώτο Wine Festival στα Λουλουδάδικα. Να μην το συγχαίουμε με το Food Festival που γίνεται. Νομίζω ότι δεν έχει σχέση το ένα με το άλλο. Αυτό είναι μια καθαρά γιορτή κρασιού, είναι μια γιορτή. Είναι μια γιορτή η οποία έχει μουσική, έχει μεζέδες, έχει φαγητό, έχει χορό. Και ξέχασα εγώ προσωπικά να πω ότι θα υπάρξουν και περίπου 6 με 8 συγκροτήματα από διάφορους συλλόγους. Ο Σύλλογος Ποντίων, ο Σύλλογος Στρατιωτών, που θα χορέψουν και αυτοί ενδιάμεσα στο πρόγραμμά μας τους τοπικούς παραδοσιακούς χορούς. Μάλιστα. Οπότε είναι ένα κάλεσμα προς όλους τους Θεσσαλονικείς. Είναι ένα κάλεσμα προς όλους τους Θεσσαλονικείς. Όλο το τριήμερο μπορούν να έρθουν να το δουν. Οποιαδήποτε ώρα της ημέρας, έτσι. Είναι από το μεσημέρι μέχρι το βράδυ, εκτός από την Κυριακή που είναι μεσημέρι μέχρι τις 6 ώρα. Και θα ήταν θετικό να γίνονται τέτοιες εκδηλώσεις, wine festival, beer festival, γιατί όχι και με ούζο που είπατε πριν. Εμείς προσπαθούμε. Σε πολλές περιοχές της πρώτη φορά τη γιορτή του κρασιού, το wine festival να επιτύχει. Και αν θα επιτύχει, έχουμε μιλήσει με τους συναδέλφους στις συνεδριάσεις που κάνουμε για να κάνουμε το wine festival, τη γιορτή του κρασιού, ότι αν θα πετύχει αυτό και προσέλθει ο κόσμος. Γιατί όχι την Άνοιξη, κάπου εκεί στον Απρίλιο, πριν το Πάσχα ή μετά το Πάσχα, να κάνουμε και μια γιορτή τσίπουρο ούζο. Που το τσίπουρο ούζο στη Βόρεια Ελλάδα είναι δεδομένο και γνωστό. Δεν το συζητώ. Είναι από τα προϊόντα που γοητεύουν το εξωτερικό όσο τίποτα άλλο. Λοιπόν, τώρα ο Έλληνας ξέρει να πιει καλό κρασί. Ο Έλληνας νομίζω ότι τελευταία αρχίζει και μπαίνει σε αυτή τη δοκιμασία να πιω ένα καλό κρασί. Είναι το new trend της εποχής. Νομίζω ναι. Είμαστε όμως ακόμα στην αρχή. Αυτό για να γίνει, για να πετύχει, θα πρέπει όλα τα μαγαζιά και τα μπαράκια και τα εστιατόρια να φύγουν από τη σκέψη του κρασί χύμα. Δώσουμε ένα ποτήρι και έχουμε τον ασκό να πούμε σε κρασί εμφιαλωμένο. Που έχουμε τώρα εμφιαλωμένα κρασιά, φιάλες 0,75 που είναι προσιτές στην τιμή. Δηλαδή με 4 ευρώ, με 3 ευρώ, με 5 ευρώ μπορεί να πάρει κάποιος ένα πολύ πολύ καλό κρασί. Μάλιστα. Το φιάλι εννοώ, όχι το ποτήρι. Ναι. Λευκό ή κόκκινο κρασί. Νομίζω ότι ανάλογα το τι θα φάμε. Αν θα φάμε ψάρι και μεζεδάκια από ψάρι, θα πάμε σε ένα λευκό. Και επειδή η Ελλάδα έχουμε τους περισσότερους μήνες καλοκαίρι, μας τρέχει πιο καλά το καιρό. Αλλά αν θα πάμε σε ένα παϊδάκι παράδειγμα, θα πάμε σε ένα ξινόμαυρο από την Άουσα που θα ταιριάσει πάρα πολύ ωραία και στον ουρανίσκο και θα μας αρέσει πιο πολύ. Επειδή και εγώ προσωπικά είμαι λάτρης του κρασιού και του καλού κρασιού, δεν μπορώ να πιω ημίγλυκο κρασί. Πολλοί λένε ότι το ημίγλυκο κρασί είναι παρεξηγημένο κρασί. Δεν σημαίνει ότι δεν είναι καλό. Νομίζω ότι το ημίγλυκο δεν θα το πιούμε όταν θα πάμε να φάμε σε ένα κέντρο κρέας ή ψάρι. Ναι. Το ημίγλυκο θα το πιούμε μετά το φαγητό. Ναι. Μετά το φαγητό, αυτό που κάνουν οι φίλοι μας οι Γάλλοι. Ναι. Έτσι, έχουμε και εμείς εδώ. Έχουμε ωραία γλυκά κρασιά. Το σαμιώτικο το κρασί, το γλυκό είναι πάρα πολύ ωραίο. Και το Βινσάντο δεν ξέρω, είναι ελληνικό. Ακριβώς είναι ελληνικό. Θα μπορούσαμε δηλαδή μετά το φαγητό, αφού κλείσουμε με το φαγητό και έχουμε τελειώσει και με το κρασί, έχουμε πιει και τη φιάλη μας, το κρασάκι μας, να πούμε ότι θέλουμε τώρα 2 Βινσάντο. Με πάγο και να δέσει όλο το σκηνικό πολύ πιο ωραία. Και είναι ένα ολοκληρωμένο γεύμα και σε ικανοποιεί σωματικά και στο στομάχι, αλλά και πνευματικά. Και πνευματικά και το γλυκό το κρασί στο τέλος, να επανέλθω λίγο. Και συναισθηματικά κυρίως. Στο τέλος θα δημιουργήσει και αυτά τα εφόδια που θα κάνουν και τις καύσεις τις ανάλογες που θα μας βοηθήσει για να μην πάρουμε και κιλά ακριβώς στη γόνεψη. Έτσι ακριβώς. Λοιπόν, είναι πολύ ωραία η κουβέντα που έχουμε. Πραγματικά ήταν ένα μήνυμα αισιοδοξίας το συγκεκριμένο φεστιβάλ που κάνετε, αλλά και εσείς ο ίδιος, γιατί έχετε πολλή ενέργεια και πολύ ωραίες ιδέες. Σας ευχαριστώ πολύ. Ο κύριος Τάσος Ιωσήφιδης είναι εστιατόρας, επιχειρηματίας, διατηρεί μαγαζί στα Λουλουδάδικα.
Μπορείτε να το βρείτε την Παρασκευή, Σάββατο ή Κυριακή, από το μεσημέρι μέχρι το βράδυ, όπως μας αναφέρατε, στο πρώτο Wine Festival, γιορτή κρασιού, όπως γράφει και το λογότυπο κάτω της εκπομπής. Λοιπόν, ευχόμαστε να τα ξαναπούμε σύντομα. Αν μπορέσουμε να έρθουμε να καλύψουμε το φεστιβάλ, να πιούμε και ένα κρασάκι. Σας έχω καλεσμένος έτσι κι αλλιώς. Μεγάλη μας τιμή. Και μακάρι να γίνει αυτό, όπως είπατε, το Oktoberfest του κρασιού. Και προσκαλώ και τους φίλους της Θεσσαλονικής, αυτοί που αγαπάνε το κρασί και τη μουσική και τον καλό το μεζέ, να έρθουν μία από τις 3 μέρες να μας επισκεφτούν. Και θα είναι και ένας καλός χώρος για γνωριμίες, έτσι. Πάνω απ' όλα γιατί θα υπάρχει το κρασί που βοηθάει. Έτσι ακριβώς. Βοηθάει σε πολλά επίπεδα. Λοιπόν, κύριε Σεφίδη, σας ευχαριστούμε. Εγώ σας ευχαριστώ. Ήταν η εκπομπή Face to Face. Σήμερα θίξαμε 3 διαφορετικά ζητήματα. Ελπίζουμε να μπορέσαμε να σας δώσουμε τον παλμό της επικαιρότητας στην Ελλάδα, αλλά και στην Θεσσαλονίκη, που είναι εξάλλου και το ζητούμενο της εκπομπής, δηλαδή γεγονότα που γίνονται στην Θεσσαλονίκη είτε από τον πολιτικό χώρο είτε από την κοινωνία μας, να σας τα μεταφέρουμε με κουβέντες, με συνεντεύξεις, με ανθρώπους που έρχονται στο στούντιο. Από εμένα, τον Βαγγέλη Καράλη, την Βεργίνα Τηλεόραση, ήταν η εκπομπή Face to Face. Να έχετε ένα όμορφο βράδυ. Σας ευχαριστούμε πολύ. Γεια σας.